Εμείς τώρα μην τα σπάσω εγώ και φύγω τώρα το γάμιο, γίνομαι μπίλες. Είπα μια κουβέντα τώρα, μας το Θέλεις να παίξουμε και τα βρούμε μετά. Να κάτσεις μια ώρα να το παίξουμε. Παιδιά, εγώ χάνω, μην κάνεις. Πήρε καμιά κότα για τώρα κομμάτια τώρα. Αυτά είναι Το Αντρέα. τα βάλες μέσα αυτά. Έσπασε το δικό μου. Το καλές. Τα βάλες μέσα την μπάγκα σου. Πλάκα μου μέσα, το κοσάρικο που Έλα, έτσι το λάτζα, θα παίξουμε. Τι σχέδια είναι αυτά τώρα ρε μαλάκα. Το κοσάρικο που λείπει, το βάζω κάτι μέσα. Θες να μην παίξω, δεν έχω ψυχολογία να παίξω τώρα. Θα παίξουμε λίγο. Όταν μου λείπει ένα κοσάρικο από την τσέπη Μίτσο, δεν έχω ψυχολογία να παίξω. Τι μένα μου στείλε μήνυμα ακόμα και μου είπε... Εντάξει, ναι ρε Μίτσο, εντάξει. Ναι, γάμισέ μας τώρα. Εμείς χάνουμε. Μας λες αρχιδίες τώρα. Εγώ χάνω, Αντρέα. Το γουστάω. Εντάξει, χαλάρωσε τώρα, άμα κερδίσω εγώ θα τα βρούμε μετά. Χαλάρωσε τώρα, εντάξει, μπορεί να χαλαρώσει. Έβαλα. Πρώτη φορά να είναι που σου χαρίζουμε. Δεν μου χαρίζεις, δεν μου χαρίζεις, είναι να μου φύγει. Τι να κάνω, στο πήρα εγώ, δεν θέλω να μου χαρίσεις. Μα τόσο ελαφρό Ρε, χέρι. θα μπορούμε να παίξουμε λίγο εδώ πέρα. Έλα, μπαίνεις 100. Δώσε λίγο λοιπόν. Πάρτα τότε να μην φύγουν, προχωρά, πάρτα 50 αργούς και τέλος. Βάλτε και να παίξεις. Όχι, για να μου φύγουν. Να κάτω στο αρχίδι. Ας το πω και έτσι. Ας το Γεωργάκη. Ας το Γεωργάκη. Όταν δεν μιλάω και κάνετε πλάκα με μένα, εντάξει, γελάμε έτσι. Εντάξει, ναι, κάνεις πολλές φορές. Και κομμένη, ναι, τέτοια πλάκα. Ναι, τέτοια πλάκα. Μην τους εξαργυρώσαμε αυτό, φίλε, σε παρακαλώ. Έλα, παίξε, Είναι 140, έχει πει ο Ποιος? Έλα, κομμένη. εγώ κομμένη. Τέλος, κομμένη. Πλάκα κάνουμε, τι παθαίνεις τώρα. Όχι, δεν κάνεις πλάκα. Ρε, θα παίξουμε τώρα. Ποιος σε μίλησε, παιδιά, ποιος σε Μαμά, φέρε τα χάπια μέσα. Δεν γράφονται, άστα Μίτσο. Δύο. Ναι, με έχει βαρέσει πολλές ρε μαλάκα. Έλα, να παίξουμε τον αφήσει. Φεύγει. Εγώ εσύ και ο Μάκης νομίζω. Εγώ αυτό για άλλο. Δεν που λέω. Λοιπόν, sorry. 4. Πάσου παιδί μου. Τσεκ. Τσεκ. Πάρτε. Δεκάρια, φτάρια, να μην παίζουμε τίποτα να πούμε. Λάτα πούτα. Πούτα. Ψυχολογικό πόλεμο, ψυχολογικός πόλεμος. Εντάξει, μιλάω με τους πάσου τα μούτρα, δεν αυτό εγώ. Άμα σου κοντά το τραπέζι, να το ξέρετε, είμαι στο όριο, Να πω κάτι σαν γενικό σχόλιο. Να πω σαν γενικό Μιλάω σχόλιο. αντικειμενικά. Ας το Γιώργο, το αν είναι σωστό ή όχι το ξέρω εγώ. Εσύ κοίτα να την πάρεις Να πω κάτι εγώ που Λοιπόν, κοίτα, γενικά ας πούμε χαρακτηρισμοί για ιδεολογίες και τέτοια δεν είναι ωραίο να γίνει. Βέβαια. Ο Μάκης έκανε μια πλάκα, αλλά εντάξει. Εντάξει, πάμε. 10, μπαίνω 10. Χάσε το μάξι εγώ πέρα στο τέλος. Πάσω κι εγώ. Τι μου σατισφέρει με τους φοινιές, εγώ το λέω. Δημόσια. Βεβαίως δεν γάμισε ρε μαλάκα. Γάμισου, καλά σου, μαλάκα βάζεις λύση. Το Λάδι στη φωτιά βάζεις. σε μπριζώνουν τώρα, μην αρπάζεσαι. Σε μπριζώνουν τώρα, τελειώνε. Έδειξε τώρα. Καλό φίλο για μένα. Πώς είπες, 8. Τι γέννηξε Εγώ 800 μάρκες είπα και ήταν... Εντάξει φίλε, εγώ ξέρεις το λέω για πλάκα. Είχε λοζές, Δεν το λέω σοβαρά ιδεολογικά. Και εσύ το παίζεις ιδεολογικά τώρα, ότι εγώ είμαι ιδεολόγος και κάτι έγινε. Άλλο να κάνουμε πλάκα. Συνέχισε όταν να παίζεις κάνουμε πλάκα και δεν έχω πρόβλημα. Εσύ δείχνεις ότι έχεις πρόβλημα. Ξέρεις εμάς έχω πρόβλημα. Με αυτό που λες δεν δείχνεις ότι έχεις πρόβλημα. Σου λέω γενικά μιλάς έτσι όχι μόνο σε μένα, σε οποιονδήποτε ρε φίλε. Εγώ με σένα μιλάω. Αγάς κομμουνιστής δεν είμαι για να ξέρεις. Σε με πες με Συριζέο να σου πω ναι. Απλώς σου λέω ρε Μάκη, μην μιλάς έτσι κανένα, όχι μόνο σε μένα. Ρε φίλε, εγώ μιλάω σε σένα τώρα. Μπορεί να πράξει... Είσαι δικηγόρος σε όλους. Μάκο, εγώ δεν παραξηγούν, μπορεί κάποιος να παραξηγηθεί όμως. Μάικ, έδειξε παιδιά να παίξουμε λίγο. Έλα, τέλος. Τέλος. Το λύσαμε. Δεν παίζουμε άγνωση. Ο Γκρούπος μου λέει τώρα να πάω για το σχολείο, σε κορυφή μια καταμουτσινιά. Ρε θα παίξουμε τώρα ρε. Ο Γκρούπος άμα θέλει να το πούμε για το σχολείο, να το πούμε. Άντε να τελειώνουμε, έλα. Ο Τίμος είπε ότι ανοίγει. Πλάκα κάνω ρε μαλάκα. Ο Τίμος λίγο δύσκολα με βάλε.
τώρα ανακάλεσε. Το ξέρω, ευχαριστώ πολύ. Άλλο τι λέτε τώρα. Άμα το τέτοιο σου λέει τα δικά του. Ο Γούρμος είναι. Θα χάσει 500 Ο Γούρμος ευρώ. είναι χρυσαυγίτης με ψηφοδέλτιο Πασόκ. Πόσα? 300. Μην τσαντήσεις γενικά και Ψήφισε όλους τσαντίζεις εδώ και χάνει, δεν ζορτίνει. Αν δουλεύεις κάτι τσαντίζεις μετά, εντάξει, δεν υπάρχει λόγος τσαντίζεις. Πρέπει να υπάρχει μια ηρεμία. Εσύ πήρες 20 ευρώ από την επόμενη. Δράγα μου σου ρε τώρα. Λαράκι, αλλά θα πάω. Παιδιά, Αντώνη, παιδιά, πράσινη, φίλε. Άπαιξες. Ζευγάρια. Αντώνη.